Κύριε Παπάζογλου, καλή χρονιά με υγεία, καλή χρονιά βεβαίως με ένα 2016 που δεν ξέρω τι να ευχηθούμε. Ως ελεύθερος επαγγελματίας εκφράζω και εγώ την αγωνία μου τώρα, όπως καταλαβαίνετε. Λοιπόν, θα ήθελα λίγο... Δυστυχώς έχουμε όλη αυτή την απορία. Τι να ευχηθούμε δεν ξέρω. Αλήθεια, και εγώ δεν μπορώ να ευχηθώ κάτι παραπάνω από την υγεία. Μάλιστα. Κύριε Παπάζογλου, να ρωτήσω κάτι. Θα βγει όλο αυτό, δηλαδή εσείς ως τώρα ένας άνθρωπος που γνωρίζετε πολύ καλά και την αγορά και έχετε και ένα θεσμικό ρόλο, πραγματικά δεν κατανοούν οι κυβερνώντες ότι πλέον έχει εξαντληθεί και η φοροδοτική μας ικανότητα και ότι δεν αποδίδει αυτή η πολιτική? Για να πω, να μπω στο μυαλό των κυβερνώντων δεν μπορώ να πω, γιατί ξέρετε, εμείς οι χρηματίσαμε ελεύθεροι επαγγελματίες, χρηματίζουμε ακόμα στην αγορά, αγωνιζόμαστε όσο μπορεί να αγωνιστούμε. Και παλεύουμε κάθε μέρα με τα θηρία. Οπότε δεν ξέρω, δεν μπορώ να πω στο μυαλό ανθρώπων οι οποίοι δεν ξέρω αν έχουν εργαστεί. Να. Και δεν είναι κακό στη στιγμή, αλλά πραγματικά δεν ξέρω αν έχουν εργαστεί και αν έχουν πετύχει τις δουλειές. Γιατί ξέρετε, μπορεί και εγώ να έχω δουλέψει κάπου, αλλά να μην έχω πετύχει. Εν πάση περιπτώσει, για να μπω στο μυαλό τους, πρέπει να πω σε αυτό. Άρα δεν μπορώ να πω στο μυαλό τους, να σας πω μόνο τη δικιά μου άποψη. Τη δική μου λογική. Βεβαίως. Δεν μπορεί σήμερα να πληρώνει αυτό το 38,5% που ζητάει για κάποιον ο οποίος θεωρητικά έχει ένα εισόδημα 30.000 ευρώ. Ναι. Άνω. Άλλο ένα 33% είναι 29%, μάλλον συγγνώμη, ένα 30% χοντρικά του είναι 29% ή 26% σαν φόρο εισοδήματος. Άλλο ένα τέλος επιδιδεύματος, άλλο είναι μια εισφορά ηλεγγύης. Αν δε είσαι και ένας επιχειρηματίας ο οποίος έχει στη δικιά σου στέγη να πληρώνεις και το ένφια, καταλαβαίνετε και μόνος σας που φτάνει η φορεία συν την πρωτοβουλία φόρου. Ναι. Δηλαδή, δεν μιλάμε για 100%, μιλάμε για πάνω από το 110%. Εν πάση περιπτώσει, πιστεύω ότι για να προχωρήσει μπροστά η πραγματική απολύπαση της επιχειρηματικότητας στην Ελλάδα, θα πρέπει οι κυβερνώντες να καταλάβουν ένα πράγμα. Και αυτό το οποίο ζητάω από την κυβέρνηση είναι τουλάχιστον να καταλάβουν ότι για να βοηθήσουν τις επιχειρήσεις πρέπει τουλάχιστον να τις αφήσουν να δουλεύουν. Μόνο αυτό. Να τις αφήσουν να δουλέψουν. Τίποτα άλλο. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται πολύ λογική. Βγάζουν προγράμματα στον ΑΕΠ. Να σας πω κάτι πάρα πολύ απλό. Ναι. Τα προγράμματα που βγάζουμε στον ΑΕΔ είναι, αν είναι τα δύο τελευταία προγράμματα, τα οποία ανακοίνωσε και ο Υπουργός τώρα, είναι για εργαζόμενους άνω των 50, επιστήψεις άνω των 50, να τους προσλάβουν επιχειρήσεις για να τους καλύψουν το μισθοδοτικό κόστος γύρω στο 30%. Και άλλο ένα πρόγραμμα γύρω στους 10-18.000, νομίζω, νέους, τις οποίες πάλι θα τους προσλάβουν επιχειρήσεις. Ποιες επιχειρήσεις? Αν μου πείτε ποιες επιχειρήσεις, οι οποίες θα μπορέσουν να καλύψουν και μισθοδοτικό κόστος με βάση αυτό, τα ποσά τα οποία σας ανέφερα πριν, να μου πείτε εσείς πώς μπορεί να καταλάβουμε ότι θα λειτουργήσουν αυτές τις επιχειρήσεις και να μειώσουμε ανεργίες και να αυξήσουμε και το ΟΕΕ. Μάλιστα. Αντιλαμβάνομαι ότι είναι ένα εκρηκτικό κοκτέιλ. Θα ήθελα λίγο τη γνώμη σας, κύριε Πρόεδρε, όσον αφορά τώρα τις ασφαλιστικές εισφορές και τον ΟΑΕ, το ταμείο. Υπάρχει πρόθεση της κυβέρνησης να πληρώνει ο καθένας αναλογικά με το εισόδημά του, διότι για παράδειγμα δεν μπορεί να πληρώνει ένας μεροκαματιάρης τις ίδιες ασφαλιστικές εισφορές με έναν επιχειρηματία, επειδή είναι στην ίδια κλίμακα στον ΟΑΕ. Είναι σε θετική κατεύθυνση αυτή η πρωτοβουλία, δεν ξέρω αν θα εφαρμοστεί βεβαίως. Εγώ δεν είμαι αντίθετος σε αυτή την πρωτοβουλία. Εννοείται ότι πρέπει να μεσημεθεί με κάποιο τρόπο το εισόδημα για αυτό το οποίο παράγει, αλλά να μπορεί να παράγει όμως. Ναι. Είναι βασικό αυτό. Και μέχρι στιγμής οι επιχειρήσεις που παράγουν είναι ελάχιστες στην Ελλάδα. Ναι. Αυτό όμως το οποίο συζητάμε είναι να υπάρχει μια λογική επιβάρυνση, όχι μια παράλογη επιβάρυνση. Όχι όποιος θεωρείται αυτό το οποίο είπε και ο Βλέζος προεκλογικά το Γενάρη του 2015, όπου έχει πάνω από 20-25.000 θεωρείται πλούσιος. Αυτή τη λογική πρέπει να την ξεχάσουμε. Γιατί είναι 20-25.000 εισόδημα, δεν καλύπτει ούτε τα προϊστήρια των παιδιών σου. Ναι. Να τα πούμε και πώς είναι τα πράγματα. Δεν μπορείς να πληρώσεις νίκαια, δεν έχεις να πληρώσεις ΔΕΗ, ΟΤΕ. Χίλια δυο, πέστε μου έναν άνθρωπο στην Ελλάδα, έναν, πλην αυτών των κρίσεων, οι οποίοι δεν σε πώς μιλήσουν, γιατί δεν έχουν και τις επιχειρήσεις στην Ελλάδα, μόνο την έδρα στην Ελλάδα. Εάν μπορεί να τα επεξεργαστεί, να μου βρείτε έναν. Και αν μου βρείτε έναν, εγώ θα σας βγάλω το καπέλο. Είχα μια υγιή επιχείρηση τόσα χρόνια και με δυσκολία στα παίρνω γύρω. Και είμαι ένα από τους ανθρώπους που δεν παραπονιέμαι. Και πάντα μιλάω για προσωπικά βιώματα, δεν μιλάω για πίσω. Ναι, κύριε Παπαζούγλου. Αντιλαμβάνομαι τι θέλετε να πείτε, διότι ανήκουμε και σε αυτή την κατηγορία που πλέον και να θέλει να επενδύσει σε αυτή τη χώρα, σου κόβει τα φτερά. Δηλαδή, και κατά τα άλλα, υπάρχει και μια υποκριτική συμπεριφορά, διότι πολλοί βγαίνουν στη Βουλγαρία και κάνουν βεβαίως και ανήκουν. Να σας πω κάτι. Θεωρείται η επιχείρηση σοβαρή, η οποία έχει έδρα Βουλγαρία? Δεν θεωρείται. Να μην κοροϊδευόμαστε μεταξύ μας. Συγγνώμη που για τον τόνο σπονίζω. Όχι, όχι, όχι. Αλλά δείτε τώρα σοβαρό επιχειρηματία κάποιον, ο οποίος μεταφέρει την έδρα του
από την Ελλάδα και την πάει στην Βουλγαρία, η οποία Βουλγαρία ξέρουμε τα γνωστά, εκτός από το φορολογικό, mm-hmm. ξέρουμε και τι άλλα θέματα έχει, ασφάλειας κτλ. Τα ξέρουμε. Θεωρώ, μη επιχειρηματία αυτόν ο οποίος μεταφέρει την άδεια από την Ελλάδα στην Βουλγαρία, να το πάει σε κάποια άλλη χώρα, να το σεβαστώ, η οποία είναι πιο ρετυμένη οικονομικά ή mm-hmm. Επιχειρηματικά, να το δεχτώ. Να πάει στην Βουλγαρία δεν το δέχομαι. Άρα αυτός ο οποίος μεταφέρει την άδεια του από την Ελλάδα στην Βουλγαρία, κάτι άλλο που σκουπεί. Εγώ πάντως κύριε Παπάζογλου, πρέπει να σου πω ότι γνωρίζω στη Λευκάδα γνωστούς μου που το έχουν κάνει, με την έννοια ότι κάποια στιγμή μου είπε ένας φίλος μου ότι είχε ανάγκη να πάει για ιατροφαρμακευτική περίθαλψη και φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, δεν βρήκε τίποτα. Με αποτέλεσμα μου λέει ότι δεν μπορώ εγώ να στηρίζω κάτι. Έχετε όμως εσείς δίκιο σε αυτό το οποίο λέτε, αλλά αυτό θα πρέπει να προβληματίσει την ηγεσία του Υπουργείου. Μου γράφουν τώρα εδώ ο Δημοσθένης, ένας ακροατής μας, εφόσον ο ισολογισμός λέει των επιχειρήσεων δεν βγαίνει και αν η κυβέρνηση δεν κάνει πίσω στις νομοθετήσεις που σχεδιάζει, τι σκοπεύει να κάνει το εργατικό κέντρο, τι προτείνει σαν αντίδραση, το επιμελητήριο μάλλον προφανώς. Πέρα από τα παράπονα, μέχρι να ψηφιστεί ο νόμος, πώς σκοπεύετε να αντιδράσετε, μου λέει εδώ τώρα ο Δημοσθένης. Θα σας μιλήσω, εμείς θα καλέσουμε σήμερα μια πρωτοβουλία, την οποία πήραμε σαν επιμελητήριο, να καλέσουμε επιμελητήριο Άρτας, έτσι, γιατί δεν μπορούμε να εκπροσωπήσουμε όλα τα επιμελητήρια. Έχουμε μια γενική συνέλευση τώρα άμεσα της Κεντρικής Ένωσης Επιμελητηρίων, νομίζω το Φεβρουάριο στην Κουζάνη. Mm-hmm. Πάνω στο τι θα κάνουμε όλα μαζί. Αλλά όσον αφορά το Επιμελητήριο Άρτας, κάλεσε για σύγκληση τις αμέσως επόμενες μέρες όλους τους πρόεδρους των σωματείων των οποίων εκπροσωπεί, τα 13 σωματεία, σύν τους εκπροσώπους από τους λεγόμενους επιστήμονες, δικηγόρους, μηχανικούς, γιατρούς, για να μπορέσουμε να έχουμε μια κοινή δράση η οποία θα φτάσουμε και το πείσμα των καταστημάτων. Η πρόταση μου θα είναι αυτή. Ή καταστημάτων, ή γραφείων, ή οτιδήποτε άλλο έχει σχέση με την κίνηση την οποία θα αποφασίσουν οι φορείς. Αλλά σας λέω και πάλι ότι δεν μπορεί να κάνει ένας μεμονωμένος σύλλογος, αλλά πρέπει να είναι όλοι μαζί. Η άποψή μου είναι ότι πρέπει να κάνουν όλοι μαζί. Δεν ξέρω τι θα πρέπει να κάνουν οι μηχανικοί. Δεν είναι μηχανική μόνο του δημοσίου και η μηχανική του ιδιωτικού τομέα. Δεν είναι δικηγόροι του δημοσίου και δικαστικοί του, οι οποίοι θα εκλεγούν μόνοι τους. Ή οι γιατροί του ιδιωτικού τομέα και οι γιατροί του δημοσίου. Πρέπει να καταλάβουν όλοι μαζί ότι κάποια στιγμή τελειώσαν όλοι από το ίδιο πανεπιστήμιο. Δεν ξεχωρίζεται. Για να μπορέσει να υπάρχει μια πίεση. Πρέπει να υπάρχει όμως και αυτοί με τα καταστήματα οι οποίοι έχουν εμπορικά, θα πρέπει να έχουν και αυτούς με τις καφετέρειες. Γιατί τα οποία τις καφετέρειες δεν είναι ξεχωριστοί από αυτούς που έχουν τα εμπορικά. Σωστό. Πρέπει να έχουν όλοι κοινή συνήθεια. Ωραία, κάνω εγώ απεργία και πάω και κάθομαι στην καφετέρεια, δεν θεωρείται απεργία. Είμαι εγώ μηχανικός του ιδιώτης και είναι το γραφείο μου και άλλος το δημόσιο πληρώνεται. Έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό. Έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό. Και αυτό είναι και παθογένειο του παρελθόντος και γενικότερα δεν γίνεται επανάσταση στις πλάτες των λίγων. Βέβαια δεν ξέρω. Δεν μιλάω για επανάσταση. Εγώ μιλάω για συλλογικές αποφάσεις. Ναι. Εάν πάρω μια συλλογική απόφαση και πούμε, ξέρετε παιδιά, κλείνουμε ή δεν κλείνουμε, ρε παιδί μου. Είναι και αυτό μέσα στο τέλειο. Εγώ σαν οι 10 κλάδοι λένε κλείνουμε και οι 3 λένε δεν κλείνουμε. Σεβαστώ και αυτό. Αλλά δεν μπορεί να κλείνουν από ένα σύλλογο η μισή. Ναι, και άλλη μισή. Δεν μπορεί να είναι οι καφετέρες ανοιχτές, οι οποίες και αυτές είναι στο σύλλογο. Και τα εμπορικά καταστήματα κλείνουν. Δεν είναι δυνατόν, δεν είναι σωστό. Σωστό. Θεωρώ πολύ δύσκολο να επιτευχθεί αυτή η συνένεση που αναζητάτε προσωπικά, κύριε Παπάζογλου. Μετά να σας πω κάτι, είμαστε άξιοι της μοίρας μας. Σωστά. Δεν μπορεί δηλαδή ο άλλος να κλείσει και μια μέρα την καφετέρια. Τόσο μεγάλο τζίρο έχει. Και αν έχει τόσο μεγάλο τζίρο, με συγχωρείς πολύ, αλλά να ψαχτούν και τα όργανα μετά. Σωστό, σωστό αυτό που λέτε. Δεν γίνει, ας το ψάχνουν και τα όργανα. Γιατί δεν μπορούμε όλοι να λέμε ότι έχουμε πρόβλημα ή ότι δεν έχουμε χρήματα και ταυτόχρονα να λέμε δεν σημαίνει ότι έχουμε τις κινητοποιήσεις. Mm-hmm. Δεν γίνεται. Κάποιος κοροϊδεύει κάτι. Έχετε απόλυτο δίκιο. Πάντως, αυτό που αντιλαμβάνομαι, κύριε Παπάζογλου, είναι ότι νομίζω ότι ο κόμπος έχει φτάσει στο χτένι πραγματικά και δεν ξέρω αν συμφωνείτε μαζί μου. Νομίζω ότι η κυβέρνηση δεν ενδιαφέρεται καθόλου. Δεν ξέρω, οι τράπεζες έχουν κλείσει τη στρόφιγγα. Νομίζω ότι ενώ βλέπουμε διαφημίσεις στην τηλεόραση, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί παίζουν διαφημίσεις οι τράπεζες, οι οποίες έχουν πουληθεί και αυτή τη στιγμή πληρώνουν τις διαφημίσεις και η επιχείρηση δεν μπορεί να πάρει μια ανάσα. Δεν ξέρω αν υπάρχει ελπίδα μέσα από τα προγράμματα, μέσα από το νέο ΕΣΠΑ, κύριε Παπάζογλου, και αν μπορούμε να πάρουμε. Ποια προγράμματα, τα είδατε εσείς? Εγώ τα ακούω από πέρυσι το Γενάρη. Είμαι στη διαχειριστική στο Διοικητικό Συμβούλιο. Μας είχαν πει ότι πέρυσι ήταν έτοιμοι οι κωδικοί για να βγουν, το 15 αρχές, και ακόμα φτάσαμε 16, ακόμα δεν είδαμε κωδικούς. Ποια είναι τα προγράμματα, γιατί εγώ δεν τα βλέπω. Δεν τα ακούω μάλλον. Δεν τα ακούω, αλλά δεν τα βλέπω. Είναι ένα πράγμα το οποίο πραγματικά σας λέω, δεν μπορώ να καταλάβω πώς σκέφτονται. Μάλιστα. Όταν σκεφτόμαστε για το πώς θα έχουμε αυτό το που είπατε εσείς, αξιολόγηση στον κάθε δημόσιο υπάλληλο, και καλά κάνουν και μπράβο τους και με γεια τους και με χαρά τους. Αλλά δεν σκέφτονται
τα υπόλοιπα 600-700.000 επιχειρήσεις, οι οποίες απασχολούν τα υπόλοιπα 2 εκατομμύρια τα οποία είναι εργαζόμενοι, δεν μπορώ να το καταλάβω. Και να σου πω και κάτι, το ασφαλιστικό μπορεί να είναι πολύ εύκολο. Αρκεί να καταλάβουν ότι 2,5 εκατομμύρια ενεργοί, ενεργά άτομα, δεν μπορούν να συντηρήσουν τα υπόλοιπα 10 εκατομμύρια. Φυσικά. Είναι ανθρωπίνως αδύνατον. Όταν το καταλάβουν αυτό, τότε με τη μία λύνει το ασφαλιστικό. Βεβαίως. Για να γίνει αυτό όμως πρέπει να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας. Πρέπει για παράδειγμα να. Ποιος θα δημιουργήσει θέσεις εργασίας? Ποιος θα τις δημιουργήσει? Έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό. Εγώ γι' αυτό σας είπα πριν, ας ψαχτούμε λίγο ποιοι έχουμε δουλέψει. Και ας ψαχτούμε και λίγο το τι έχουμε πετύχει στους δουλειές που είμαστε. Αν είμαστε αποτυχημένοι, αν είμαστε αποτυχημένοι, αν είχαμε επιχειρήσεις που κλείσαμε, αν χρωστάμε στις τράπεζες τότε, δεν μιλάω για τώρα, γιατί τώρα το 1% των ανθρώπων χρωστάει. Αλλά θα ψαχτούμε τότε που ήταν καλές εποχές. Αχωρτάμε και στον νομό σας, δίπλα σας. Ναι. Στον νομό μου, δίπλα μου, ξέρετε ποιοι είναι. Βεβαίως. Δεν χρειάζεται να τα λέμε πάλι. Έχετε απόλυτο δίκιο, κύριε Παπαζόγλου. Από την άλλη, υπάρχει εδώ πέρα που διαβάζω, μου γράφει εδώ πέρα και η Νίκη. Δεν ξέρω, μου λέει, το λέει πάλι και ο δημοσίευση. Μία απεργία θα είναι για την τιμή των όπλων, αν δεν υπάρξει δηλαδή αυτό που είπατε, μαζική κινητοποίηση για να σταλεί ένα ηχηρό μήνυμα, το να κάνουμε κι εμείς μία απεργία αύριο. Ποιος ο λόγος? Αυτό είπα. Το να κάνεις μία απεργία. Η οποία απεργία θα είναι μόνο και μόνο για να κάνουν 5-10 συνδικαλιστές το κομμάτι. Σωστό. Κύριε Παπαζόγλου. Και πάλι μας πείτε όλους, δεν πείτε μόνο έναν. Και δεν είναι σωστό, στην αντικειμενική μορφή αυτό το πρόγραμμα, αυτό το ασφαλιστικό. Γι' αυτό είπα, χρειάζεται εκείνη η απόφαση. Το να πάρω εγώ σαν επιμητήριο και να πω, ξέρετε, με δεδομένα κλείνω. Εντάξει, είναι αυτό το που είπε η κυρία Νίκη πριν. Ναι. Εδώ πάλι ένα ερώτημα. Ποια είναι η γνώμη σας, λέει, για το αν το κόστος της αναπόφευκτης φοροδιαφυγής είναι μεγαλύτερο ή όχι από αυτό της νόμης λειτουργίας? Δεν το καταλαβαίνω το ερώτημα. Μπορεί, λέει, ο πρόεδρος να μας πει τη γνώμη του για το αν το κόστος της αναπόφευκτης φοροδιαφυγής είναι μεγαλύτερο ή σε περίπτωση εφαρμογής του συστήματος. Ναι. Στο προτινόμενο συστήματος εννοείται. Ναι, υποθέτω. Όπως το θέτει εδώ ο ακροατής. Εννοείται ότι όποιος κάνει φοροδιαφυγή και εις φοροδιαφυγή θα είναι πιο τυχερός από αυτόν ο οποίος πληρώνει τους φόρους. Γιατί μέχρι στιγμή αυτοί που πληρώνουν πάντα είναι νομοταγίες. Ναι. Εννοείται, αυτό δεν χρειάζεται απάντηση. Το βλέπετε και μόνοι σας. Όποιος κόβει αποδείξεις είναι ο καλός, όποιος κόβει αποδείξεις είναι ο κακός. Να πω κάτι, κύριε Παπάζογλου, τώρα επειδή τα ξέρετε και ας μιλήσουμε λίγο έτσι έξω από τα δόντια. Πραγματικά. Έξω από τα δόντια. Και σας τιμά αυτό και χαιρόμαστε διότι είστε ένας άνθρωπος που γνωρίζετε και τα λέτε. Εγώ αυτό το οποίο δεν καταλαβαίνω είναι, δεν μπορεί το κράτος, αν θέλει, να την πατάξει τη φοροδιαφυγή. Δηλαδή δεν μπορεί να ψάξει. Με κοροϊδεύετε τώρα, σίγουρα. Εσείς δίπλα σας δεν μπορείτε να ξέρετε αν σας εκκλείσει τα έσοδά σας. Βεβαίως. Είναι δυνατόν το κράτος να μπορεί να τα ελέγξει? Είναι δυνατόν να έχουν φύγει 40 δις μέσα σε 2 χρόνια από τις τράπεζες και να μην ξέρουν που πήγαν? Είναι δυνατόν? Δηλαδή τώρα, σας παρακαλώ πολύ. Δηλαδή, πάντως, φτάνουμε και στα όρια. Όχι της κοροϊδίας. Σωστό. Στα όρια του υπεσμού. Βέβαια, κύριε Παπάζογλου, θα πούνε κάποιοι τώρα που μας ακούν ότι αναγκαστικά κάποια στιγμή το κλέβεις το κράτος και το κράτος είναι εχθρικό απέναντί σου. Δηλαδή, τι θα κάνει ο άνθρωπος, δεν θα τον αποδώσει το ΦΠΑ με να πληρώσει και να κλείσει τρύπες? Συγγνώμη, είναι εχθρικό το ΦΠΑ όταν ξέρουμε ότι όλο το σύστημα του εκτελεστικού στρίζει στα φροντιστήρια είτε. Σωστό. Από τα φροντιστήρια. Δεν μιλάμε για τα φροντιστήρια τα οποία. Ναι. Αντιλαμβάνομαι, θέλετε να πείτε. Έτσι, μιλάμε για τα φροντιστήρια τα οποία. Είναι φροντιστήρια τα οποία παραπηδεία των σχολείων. Και τα ξέρουμε ποια είναι. Και τα ξέρουμε ποια είναι το ζήτημα. Στις μικρές κοινωνίες γνωρίζουμε ποιοι είναι αυτοί που παραβιάζουν τον νόμο, έτσι δεν είναι? Άρα τι το συζητάμε τώρα? Δεν ξέρουμε πώς μπορεί να βρει τα χρήματα. Μα πάρα πολύ απλά. Είναι δυνατόν εγώ να είχα στην τράπεζα, να σου πω κάτι πάρα πολύ απλό. Να είχα στην τράπεζα 30.000 ευρώ το 2009 και το 2015 να μην έχω. Πού πήγαν τα λεφτά? Πώς τα βρήκαν? Οι τράπεζες έχουν αρχεία. Και εκτός από τις τράπεζες. Υπάρχουν 1.000 περιουσιακά στοιχεία, υπάρχουν 1.000 κινήσεις. Έτσι πάνω το βρίσκεις. Το θέμα είναι να θέλουν. Μάλιστα. Και προφανώς δεν θέλουν. Προφανώς δεν θέλουν και προφανώς θα πληρώνουμε εμείς εδώ το μάρμαρο και με την αγωνία να αντέξουμε οικονομικά το 2016, διότι πλέον έχουμε φτάσει στο σημείο να μην μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στα βασικά, με την αγορά να στενάζει. Και από ό,τι μιλούσα προηγουμένως και με τον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου Άρτας, ήταν δηλαδή και πεσμένος ο τζίρος και τα Χριστούγεννα στην Άρτα, με την έννοια ότι υπήρχε προσδοκία των εκπτώσεων και ο κόσμος δεν έχει να καταναλώσει, με αποτέλεσμα να μην είναι ικανοποιημένος. Ένα τελευταίο σχόλιο. Είστε ικανοποιημένος από την πρωτοβουλία που έγινε το χριστουγεννιάτικο χωριό στην Άρτα? Νομίζω ότι τονώθηκε η αγορά. Ποια είναι η δική σας εκτίμηση? Θέλω να σου πω κάτι. Η αλήθεια είναι ότι δεν πήγα καν πάνω. Και ξέρετε γιατί δεν πήγα καν πάνω? Γιατί είναι κάποιες εκδηλώσεις, στις οποίες
Εγώ θεωρώ ότι πρέπει να γίνονται σε συνδυασμό με όλες τις φορές. Να καλούνται όλοι οι φορείς. Αυτό μου είπε και ο κύριος Χουλιάρας, κύριε Παπαζούλου. Και ο κύριος Χουλιάρας, ναι, αυτό μου είπε. Πραγματικά ξέρω ούτε τι δίνει ο κύριος Χουλιάρας, ξέρω. Εγώ ξέρω μόνο ότι για να επιτύχουν κάποιες εκδηλώσεις θα πρέπει να έχουν την αποδοχή, ναι, και τη συμμετοχή όλων. Ένα αυτό. Δεύτερο κρατούμενο είναι, μπορεί να πήγαν κάποια άτομα. Μπορεί να πήγαν 6.000 άτομα. Να το επισκέπτηκαν. Ήταν εκτός Άρτας αυτά τα άτομα. Έφεραν ξένο χρήμα δηλαδή και έμεινε στην Άρτα. Έγινε τόπος προσέλκυσης, όπως έγινε, όπως είναι τα Τρίκαλα που πήγαν όλα τα σχολεία σχεδόν φέτος και παρέλασαν από το χωριό των εξωτικών, όπως το λένε. Ναι, ναι, ναι. Εγώ ξέρω να σας πω ότι αυτές οι δράσεις πρέπει να φέρουν ξένους στην περιοχή μας. Είτε αυτό λέει Τάρτα, είτε λέει Τρέβε. Ναι, και γύρω περιοχή. Πάντως ναι. Ένα στοιχείο. Mm-hmm. Έρα, το Σάββατο ήμασταν στα Γιάννα. Ναι. Ξέρετε τι είχαν τα Γιάννα το 21 των γιορτών. Τι έσοδα είχαν. Κάλυψαν μέχρι τα επόμενα καλοκαίρι τα έσοδα τα οποία περιμένουν να έχουν. Σε αυτό το 21 το πιεσμένο. Μάλιστα. Σας καλύπτω. Άρα, τι να συζητάμε τώρα για παραμυθένιο χωριό, τι για εκδηλώσεις που έγιναν στην Πρέβε, οι οποίες ανατύχωσαν τον ίδιο κόσμο. Ναι. Τα Γιάννενα όμως πήγαν μπροστά. Και πήγαν μπροστά με τι, με τις υποδομές. Και αυτό λέει και ο φίλος μου ο κ. Ιωάννου ότι πέτυχε η τουριστική προβολή της Πρέβετας και του Υπήρου. Μόνο τα Γιάννενα έγινε προβολή. Να τα λέμε και αυτά. Δεν μόνο τα Γιάννενα έγινε προβολή, πιστεύετε. Πού άλλο έγινε. Πού ήταν άλλο το αποτέλεσμα. Και πέστε μου, πάρε τα στοιχεία από τους ξενοδόχους, mm-hmm, της περιοχής σας και πέστε μου τι στοιχεία είχαν τα Χριστούγεννα. Γιατί εγώ μπορεί να κάνω λάθος, έτσι δεν είμαι λάθος, ούτε πάπας είμαι. Μάλιστα, μάλιστα. Αλλά πέστε μου τα στοιχεία των ξενοδόχων του νομού Πρέβεζας για το 21ο. Και πάρε και τα στοιχεία των ξενοδόχων του νομού Ιωαννίων, των πρώην νομών, έτσι. Ναι, ναι, αντιλαμβάνω. Και πέστε, να πω όμως κάτι, κύριε Παπάζου, δεν γνωρίζω, αλλά η προβολή γίνεται λάμα και εμείς δεν μπορούμε να εκμεταλλευτούμε τις ευκαιρίες. Δηλαδή, μπορεί να έχουμε και εμείς ευθύνες. Δεν ξέρω τώρα εγώ, κάνω το συνήγορο του διαβόλου. Μα γι' αυτό λέω πάντα θέλει συλλογική συμμετοχή. Γι' αυτό συζητάω. Δεν συζητάω τώρα να είναι ένας μόνος του. Εννοείται ότι χρειάζεται συλλογική συμμετοχή. Από τον οποιοδήποτε φορέα, το πιο μικρό, χρειάζεται το πιο μεγάλο. Δεν είναι λέει τι λέει τη Δήμο, τι λέει τη Περιφέρεια, τι λέει οτιδήποτε. Κοιτάζουμε το συλλογικό. Και όταν λένε για περιφέρεια, θα σα ξαναλέω και πάλι. Περιφέρεια αποτελείται από τέσσερις νομούς. Τέσσερις πρώην νομούς. Ναι. Δεν μπορεί να είναι ένας και μισός όταν μιλάμε για τουριστική προβολή. Μάλιστα. Όταν μιλάμε για τουριστική προβολή δεν μπορεί να είναι ένας και μισός. Και ξέρετε ποιος είναι ο μισός. Έτσι. Ναι, μπορώ να αντιληφθώ. Ναι. Ωραία. Έξυπνος. Είστε εδώ στο Θεό και οι ακροατές από ό,τι καταλαβαίνω πανέξυπνοι. Μάλιστα. Μάλιστα. Δεν ξέρω όμως πώς μπορεί να αλλάξει αυτό και με ποιες πρωτοβουλίες ώστε να υπάρχει ισομέρεια. Αυτό τώρα το κρίνουν οι αρμόδιοι. Μάλιστα. Εμένα οι δραστηριότητες μου φτάνουν μέχρι εκεί. Μάλιστα, μάλιστα, μάλιστα. Κύριε Παπάζογλου, θα τα ξαναλέμε πιο συχνά, γιατί μας ενδιαφέρουν και αυτά τα θέματα και γενικότερα και η πανσπερμία των απόψεων. Να πω και ένα πράγμα τώρα. Ήταν πάρα πολύ θετικό. Mm-hmm. Θέλετε ένα σχόλιο σχετικά με την πρόσφατη πολιτική επικαιρότητα. Βεβαίως. Γιατί είναι ένας άνθρωπος ο οποίος καταλαβαίνει απόλυτα τις αγορές και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος υποσχέθηκε που επιχειρεί να μην κατηγορηποιείται. Μάλιστα. Η τελευταία συνάντηση που είχαμε δώσει στο Κομιτήριο Άρτας, γιατί μας έκανε την τιμή να είναι στο Κομιτήριο Άρτας στην εκδήλωση που έκανε. Μάλιστα. Μας είπε ότι από εδώ και πέρα θα βοηθήσω το επιχειρήν και θα αναδείξουμε και το αεροδρόμιο του Αυτιού για εσάς που είστε στην περιοχή. Ναι. Ναι. Ελπίζουμε να γίνουν όλα αυτά πράξη και να τα συζητάμε, κύριε Παπάζουλη, γιατί νομίζω ότι και ο δημόσιος διάλογος βοηθάει μερικές φορές για να κατανοούμε. Θα κάνουμε μια συγκεκριμένη συζήτηση σε αυτό, για να δούμε, για παράδειγμα, και ποιες είναι και οι προοπτικές του επιχείρην και πώς μπορούμε να. Γιατί έχω την εντύπωση, πρέπει να πάω και σε δελτίο τώρα, ότι έχουμε μια περιοχή όπου έχει όλες τις προϋποθέσεις για να παράξει χρήμα και δεν τα εκμεταλλευόμαστε. Αυτό έχω αποκομίσει, διότι και στη Λευκάδα νομίζω αυτό το τουριστικό τόξο, αυτός ο άξονας που λέμε να κάνουμε και στην Πρέβεζα και στην Άρτα, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι συνδυαστικό ώστε να κρατάμε τον τουρίστα που έρχεται και έχω να... Έχω και στους φίλους μου, τους αντίστοιχους πρόεδρους μου, και τον κύριο Γιαμά και τον Καβαρέστη, ναι, να κάνουμε μια κοινή δράση Άρτα Πρέβεζα Λευκάδα, να έχουμε σαν κοινό, ναι, τόπο, ναι, να το πω. Ναι. Ο ένας θα καλύπτει τον άλλον. Ξέρετε όμως αυτό θέλει πολύ προσπάθεια και από τους άλλους αρμόδιους. Και εμείς και οι τρεις είμαστε θετικοί, αλλά χρειαζόμαστε σωστό και άλλους.